χρησιμοποιείται στο Last Lift, compensators ή πλαστική μεμβράνη? Αν νομίζεις ότι κάνουν το ίδιο πράγμα, θα σου πω όχι ακριβώς. Είμαι η Ντίνα Μονταυτσίδου, πιστοποιημένη εκπαιδεύτρια της Micro Wonders Academy και θα σου πω αμέσως τώρα τι κάνουν. Και τα δύο έχουν δύο βασικούς ρόλους. Να ασφαλίζουν τις βλεφαρίδες πάνω στις ασπίδες. Δηλαδή, όσο δουλεύει η λοσιόν, να μην μπορεί καμιά βλεφαρίδα να ανασηκωθεί. Όπως επίσης, ενώ εσύ περιμένεις να δράσει η λοσιόν, μειώνουν την εξάτμισή της. Έτσι το προϊόν δουλεύει πιο σταθερά. Αλλά πάμε τώρα στη μεγάλη διαφορά. Η μεμβράνη δημιουργεί αυτό που λέμε το sauna effect. Δηλαδή, παγιδεύει και αυξάνει τη θερμότητα και έτσι η λοσιόν δουλεύει πιο γρήγορα και πιο έντονα. Κάτι που το compensator δεν μπορεί να το κάνει. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό γιατί με τη μεμβράνη έχεις πιο γρήγορο αποτέλεσμα, αλλά λιγότερο έλεγχο εάν δεν ξέρεις τι να κάνεις. Δεν είναι θέμα λοιπόν ποιο είναι το καλύτερο, είναι πότε πρέπει να χρησιμοποιήσεις το καθένα. Εάν έχεις μπερδευτεί με αυτά τα δύο, στείλε μου μήνυμα lift και θα σε βοηθήσω.